Πώς είχαμε πάει στο μας, χάσαμε με τουλάκα. Νομίζω... Χάσαμε ένα-δύο. Με τουλάκα. Πάμε με γκολ με φάουλ. Ναι, με τουλάκα. Μπράβο Στέφανε. Καλό, ωραία. Ωραία Γιωργάκη. Μπράβο. Έλα, κερδίσουμε ένα δεξί. Πάμε πρώτοι. Κρατάει εντάξει 2 λεπτά. Έλα πάρτε παίχτες εκεί, έλα, πάμε. Ωραία, καλό. Μπράβο για... Τώρα άμα έπαιζα, θα πάτα κατώ πω θα πάθω ένα φλάσκα. Πάμε. Ένα μηδέν. Μπράβο ρε Χρήστο. Ωραία. Μπράβο Χριστάκη. Ωραίο, ναι. Δεν πάει ένα μηδέν. Πάμε, τριαντάφυλλε. Πάμε. Μπράβο Χριστό. Πάμε έξω. Κάντο! Έλα πάνω. Μπράβο Ενές. Μην το σκοτώσουμε Γιώργο. Μπράβο, ωραία. Δεν πειράζει, έλα. Έληξε. Όχι ρε. Το βάλε, αν μου πήγε δικός. Όχι. Προσέξτε ρε. Πάμε. Δεν σε βρίσκει, δεν είναι τερματοφύλακα. Κάντο! Κάλυψε! Δεν βγαίνει. Πάμε ένας, βοηθάτε εδώ. Μπράβο Γιάννη. Να, καλά. Το 10 είναι καλός παίκτης. Ναι, είναι καλός.
σταματήσει το κομπουζάκι του μαμά. Έκανε το γόνο μου το άμα δεν θέλω να φύγει για εγώ 4 χρόνια δεν θέλω να παίξει ο Ξένο, δεν θέλω να παίξει μπάλα. Κάθε μας πουλούμε το παιδί του χωριού. Μπράβο Χρήστο. Πες Στέφανε. Σούταρε. Σούταρε Γιώργο. Σούταρε. Έτσι δεν πειράζει. Καλό. Δεν πειράζει. Μπράβο Μιχάλη. Δεν πειράζει, έλα, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πάμε να πάρουμε την πρώτη, έλα. Θα πάρουμε λίγο την πρώτη εδώ. Μείωσε τα λίγο τα χάρια που παίρνουν. Έλα, πάμε, βγείτε. Μπράβο, Άκη, πήρες Άκη. Μπράβο, Γιώργο. Πήγαινε. Άκη. Γκολ. Κάντο μωρέ. Μπράβο ρε, μπράβο ρε, έτσι. Και το πάω εδώ τώρα, δεν καθόλου καθόλου. Το έχασε. Όχι ρε Χρήστο, δεν πειράζει. Ενές.